Είχαμε αναγκαστικές αλλαγές, διότι έλειπαν οι δύο ακραίοι μας μπακ, ο Χαλκιάς και ο Βιγερόλυμος, λόγω τιμωρίας. Μας έλειψε ο Γούλας, ο οποίος για επαγγελματικούς λόγους είναι στη Σουηδία. Μας έλειψε ο Σούφλας με κάποιο τραυματισμό που έχει. Μας έλειψε ο Δωροβίνης μετά το δεκάλεπτο, έγινε αναγκαστική αλλαγή λόγω τραυματισμού στη μέση του. Με όλες αυτές τις ελλείψεις, αναγκαστικά η ομάδα, η οποία είχε βρει ρυθμό με αυτούς τους παίκτες τα προηγούμενα παιχνίδια, παρουσιαστήκαμε κατώτεροι των αναμενωμένου. Δεν έχω παράπονα από τους παίκτες που παίξανε, προσπαθήσανε. Το ποδόσφαιρο έτσι είναι. Θα δουλέψουμε και θα πάρουμε τους πόντους που χάσαμε σήμερα σε κάποιο άλλο παιχνίδι. Ότι δεν είχε η ομάδα την κατάλληλη ψυχολογία σήμερα, ή τουλάχιστον οι παίκτες που... Όχι, δεν είναι θέμα ψυχολογίας. Είναι θέμα χημείας. Οι πολλές αλλαγές αποσυντονίζουν κάποια ομάδα. Την οποιαδήποτε ομάδα την αποσυντονίζουν. Εδώ ένας παίκτης λείπει και λέμε ότι είχε απουσία κάποια ομάδα. Είχαμε τους μισούς παίκτες εκτός εντεκάδος. Αλλά επίσης πιθανόν να υπάρχει και ένας αποπροσανατολισμός, γιατί υπάρχει και ένας τελικός κυπέλλου, ο οποίος ουσιαστικά δεν δίνει τίποτα στην ομάδα. Αλλά ίσως να αποσυντώνησε και λίγο τους παίκτες, γιατί το παιχνίδι είναι σε μια εβδομάδα και ίσως οι παίκτες να σκεφτήκανε και άθελά τους στον τελικό. Από εκεί και πέρα θέλω να τονίσω ότι στο δεύτερο γκολ του Ηλυσιακού, όπως είδαμε όλοι, στο ξεκίνημα της φάσης έχει πέσει κάτω ο ποδοσφαιριστής μας, ο Ξενιτόπουλος. Εκεί θα έπρεπε να δοθεί fair play από τους παίκτες του Ηλυσιακού. Έτσι, εμείς το κάναμε πολλές φορές το fair play, και τώρα και στα προηγούμενα παιχνίδια. Αυτά. Που επιτέχθη, στο σημείο που επιτέχθη μάλλον, πιστεύετε ότι αποσυντώνησε τους παίκτες? Για το πρώτο γκολ μιλάτε? Μιλάω για το πρώτο γκολ. Όχι, δεν ψάχνουμε για δικαιολογίες. Εντάξει, είπαμε, είναι ένα παιχνίδι. Είχαμε απουσίες, προσπαθήσαμε, δεν μπορούσαμε να κερδίσουμε. Θα κερδίσουμε κάπου αλλού, σίγουρο είναι αυτό.